μέσα από τη μαγεία του κόμιξ έχουμε αυτό εδώ πέρα. Πριν ξεκινήσουμε να μιλάμε για τετράγωνα αυγά, θέλω να δώσω τις ευχαριστίες μου στον Χρήστο Δημητρίου που έχει φτιάξει τα thumbnails στις εικονίτσες και γενικά όλες τις ζωγραφιές που βλέπετε εδώ πέρα. Είχε μερικές πολύ ωραίες ιδέες και τον ευχαριστούμε που τις προσφέρει. Θα αφήσουμε ένα link από κάτω ώστε όποιος ενδιαφέρεται να τσεκάρει τη δουλειά του εκεί πέρα. Όμως στο μεταξύ ήθελα να μιλήσουμε λίγο για ιστορίες με Duck που τις έχουμε ξεχάσει γιατί μπήκαμε πολύ καρφωτή με τον Μίκη και δεν μου αρέσει. Πρέπει να μιλήσουμε λίγο και για τον Σπρούτζ και τον Ντόναλντ και τα ανιψάκια του. Και ποια είναι η καλύτερη επιλογή από την ιστορία με τα τετράγωνα αυγά που έχουμε δει στα πρώτο τεύχος του κόμιξ και σε ανατύπωση σε μετέπειτα τεύχος, το κόμιξ 181 του Τριζόπουλου. Μιλάει για τον Ντόναλντ και τα ανιψάκια όπου πάνε σε μια κοιλάδα και βρίσκουν τετράγωνα αυγά. Που εντάξει, όπως ξέρουμε δεν υπάρχουν τετράγωνα αυγά. Ή μήπως υπάρχουν. Τι είναι αυτά. Τελικά υπάρχουν τετράγωνα αυγά μέχρι έναν βαθμό. Όμως πρέπει να δούμε αναλυτικά την ιστορία για να καταλάβουμε τι είναι αυτά και για ποιο λόγο υπάρχουν. Ακόμα και κάποιος που δεν έχει διαβάσει αυτές τις ιστορίες γνωρίζει για τα τετράγωνα αυγά, γνωρίζει για το πρώτο τεύχος του κόμιξ. Και αυτό είναι επειδή επιλέχθηκε σαν πρώτη ιστορία του περιοδικού αυτού μία από τις καλύτερες ιστορίες που έχει φτιάξει ο Καρλ Μάρξ. Γι' αυτό να τη δούμε λίγο αναλυτικά, να καταλάβουμε προς τι όλος ο τόρος που βλέπουμε. Ο αντίκτυπος της είναι τεράστιος. Αν αναφέρουμε όλα τα εξώφυλλα που έχουν βγει για όλες τις εκδόσεις όλων των χωρών και όλα τα άρθρα και όλες τις ζωγραφιές που έχει φτιάξει ο Καρλ Μάρξ ο ίδιος και έχουν φτιάξει άλλοι προς τιμήν αυτού και όλες τις ιστορίες που έχουν εμπνευστεί από αυτήν την ιστορία, δεν μας κρατάει ένα βίντεο. Πρέπει να κάνουμε ένα βίντεο ξεχωριστό για αυτά. Άρα δεν θα αναφέρουμε όλες αυτές τις περιπτώσεις που έχουν εμπνευστεί από την ιστορία αυτήν. Θα αναφέρουμε αυτήν την ιστορία. Να δούμε για ποιο λόγο ενέπνευσε τόσα σημαντικά πράγματα. Το χαρακτηριστικό αυτής της ιστορίας είναι η υπερβολή. Ο Μπάρξ διωγγώνει όλες τις πιθανές πτυχές κάποιου χαρακτήρα σε υπερβολικό βαθμό. Δηλαδή, βλέπουμε εδώ πέρα ότι ο Ντόναλντ ξεκινάει σαν επιστάτης τέταρτου βαθμού και ο σκοπός του είναι να φτάσει κάποτε να γίνει τρίτος βοηθός, ώστε να δίνει διαταγές, καθαρίζει εκθέματα σε μουσεία και θέλει κάποια στιγμή να προχωρήσει στη κλίμακα της κατάταξης, όπως θα ήθελε και ένας καθημερινός άνθρωπος σαν εμάς. Όντας ατσούπελος, ρίχνει κάτω κάποιες πέτρες που όμως από ό,τι φαίνεται ήταν αυγά. Τετράγωνα αυγά. Πολλοί τα είχαν περάσει για πέτρες λόγω του χρώματος και της μορφής και του σχήματός τους. Και με αφορμή αυτό ξεκινάει μία αποστολή ώστε να βρουν τις τετράγωνες κότες που έφτιαξαν αυτά τα τετράγωνα αυγά. Επειδή βλέπουμε πάλι οι πάντες είναι υπερβολικοί, οι επιστήμονες είναι υπερβολικοί, οι έμποροι, οι αυγουλέμποροι είναι φιλοχρήματοι υπερβολικοί για αυτοί, οι κτηνοτρόφοι είναι και αυτοί υπερβολικοί στο δικό τους βαθμό. Δηλαδή βλέπουμε ότι ο Μπάρξ τραβάει από τα μαλλιά τις καταστάσεις εδώ πέρα. Στο ταξίδι ο Ντόναλντ προφανώς και δεν έχει πάρει εύσημα για το εύρημά του αυτό. Αντιθέτως είναι πάλι τρίτος βοηθός στο καράβι. Μόνο που τώρα έχει ο ίδιος κάποιους βοηθούς, τους βοηθούς 4, 5 ή 6, οι οποίοι είναι τα νυψάκια. Και τα οποία νυψάκια βλέπουμε ότι ξεκινάνε ένα running joke με τις τσιγκλόφσκες. Το running joke είναι ένα συνεχιζόμενο αστείο, δηλαδή είναι κάποιο αστείο που γίνεται φαινομενικά χωρίς κάποιο συγκεκριμένο λόγο, που όμως ο Μπάρξ εδώ πέρα δείχνει ότι υπάρχει κάποιος λόγος που θα δούμε στη συνέχεια, στο τέλος. Όμως είναι, το χρησιμοποιεί και σαν αφορμή ώστε να περνάει γέλιο για το πουθενά, να φτιάχνει γκάγκ, αστεία. Και αυτό είναι και ένα χαρακτηριστικό της ιστορίας. Δηλαδή, βλέπουμε ότι υπάρχουν υπερβολικά πολλά γκάγκ εδώ πέρα, όμως με φοβερά μεγάλη συνοχή. Τα γκάγκ τώρα τι είναι, πώς να τα ορίσουμε. Τα γκάγκ θα μπορούσαμε να πούμε χοντρά-χοντρά ότι είναι κάποιες συνεχόμενες αλληλουχίες από συγκεκριμένα καρέ, συνεχόμενα καρέ, που έχουν μια χιουμοριστική κατάληξη, ένα αστείο στο τέλος. Και εδώ πέρα βλέπουμε ότι αυτό που έχει κάνει ο Μπάρξ τέλεια είναι ότι βάζει ένα γκάγκ σε κάθε σελίδα τουλάχιστον και μερικές φορές δύο γκάγκ. Τα οποία όμως ο σκοπός ενός γκάγκ είναι να προκαλέσει γέλιο. Αλλά αυτά όχι μόνο απλά προκαλούν γέλιο, αλλά είναι και ουσιώδη για την πλοκή. Δηλαδή η πλοκή ξεκινάει μέσα από τα γκάγκ. Άρα έχει καταφέρει ώστε να φτιάξει μια ιστορία που είναι μόνο με γκάγκ, αλλά ουσιαστικά περνάει και μια μεγάλη ιστορία περιπέτειας από μέσα. Πρέπει να τα κάνει πολύ δεξιοτεχνικά. Είναι, δηλαδή η δομή της ιστορίας είναι πολύ, πολύ, πολύ μαϊστρική. Για παράδειγμα, βλέπουμε με το που φτάνουν στο Περού, που είναι η τοποθεσία που πιστεύουν ότι βρίσκονται τα αυγά, κάπου στις Άνδης, αλλά δεν ξέρουμε σε ποιο σημείο της οροσειράς. Βρίσκουν ντόπιους Περουβιανούς, αλλά υπερβολικούς. Δηλαδή τα πάντα είναι υπερβολικά σε αυτούς. Δηλαδή μέσω της υπερβολής των ντόπιων αυτών και των χιουμοριστικών γκάγκ που φτιάχνει ο Καρλ Μάρξ, γνωρίζουμε την προσωπικότητα που έχουν αυτοί οι χαρακτήρες. Που και αυτοί πάλι είναι διωγγωμένοι όσο γίνεται χιουμοριστικά. Δηλαδή βλέπουμε ότι είναι παλαβοί ή το παίζουν χαζί.
είτε είναι και αυτοί υπερβολικά φιλοχρήματοι, όπως ήταν και οι χαρακτήρες που είδαμε στην αρχή της ιστορίας. Αργότερα, φυσικά, για να συνεχιστεί η ιστορία, βρίσκουν έναν γέροντα που γνωρίζει για τα τετράγωνα αυγά και ξέρει ότι βρίσκονται κάπου στην κοιλάδα της Ομίχλης. Και εκεί πέρα ξεκινάει και το μυστήριο του Μπάρτς. Δηλαδή, ήθελε να δείξει μια πολιτεία, μια χώρα, μια πόλη που να βρίσκεται όμως απομονωμένη. Γι' αυτό βρήκε τις οροσειρές των Άντεων, που είναι τεράστιας, και αποφάσισε ότι κάπου στην Ομίχλη θα είναι αυτή η πόλη. Έτσι δεν δίνει σαφείς οδηγίες ώστε να πάει εκεί πέρα, δεν βρίσκεται στο χάρτη, δεν μπορεί να τη βρει να πάει κάποιος από εμάς, δεν υπάρχει, όμως υπάρχει από ό,τι φαίνεται για τους χαρακτήρες, επειδή μέσα από τη φαντασία μπορούν να πληγηθούν μέσα από την Ομίχλη και να βρουν την πόλη αυτή που ψάχνουν. Και όπως τελικά περιμέναμε όλοι, ανακαλύπτουν μέσα από την κοιλάδα της Ομίχλης την πόλη που ψάχνανε, μια πόλη με τετράγωνα αυγά, και βρήκανε μια πόλη τετράγωνη ολόκληρη. Αυτή η ιστορία είναι σημαντική γιατί ήταν η πρώτη φορά που βλέπουμε μια ουτοπία να εμφανίζεται από τον Καρλ Μπάρκς. Έχει φτιάξει και άλλες προφανώς. Είχε δείξει αργότερα, για παράδειγμα, την Τραλαλά, που ήταν μια παροδία της Σανγκριλά, ή την Ατλαντίδα, που ζούσαν εκεί πέρα όλοι απομονωμένοι και ευτυχισμένοι, μακριά από τον υπόλοιπο κόσμο. Όμως αυτές οι ιστορίες δημιουργήθηκαν αργότερα. Ήταν αυτή εδώ η ιστορία που έφτιαξε για πρώτη φορά την ουτοπία, μια ονειρωμένη πόλη μακριά από τις κοτούρες και τα βάσανα της πόλης. Και ακριβώς επειδή είναι απομονωμένη, παίζει πάρα πολύ με το μοτίβο ότι υπήρχε μόνο ένας χαρακτήρας στο παρελθόν που είχε φτάσει από την Αμερική, και αυτοί, επειδή δεν έχουν καμιά άλλη επιρροή, πάλι σε υπερβολικό βαθμό αντιγράφουν τα πάντα όπως βρήκανε από αυτόν τον χαρακτήρα. Δηλαδή, αυτός ο χαρακτήρας ήταν ένας καθηγητής, ο Ραντ Μπέτλα, που τους είπε τα πάντα για την Νότια Αμερική, δηλαδή για την πολιτεία της Αλαμπάμα που ζούσε εκείνη την περίοδο. Και αυτό γιατί το έκανε, επειδή ο Μπάρκς άκουγε από τότε ιστορίες και παραμύθια για τον Αμερικανικό Νότο, για ένα ονειρεμένο μέρος που είναι όλοι χαρούμενοι και ευτυχισμένοι και χωρίς προβλήματα, που προφανώς δεν υπάρχει τέτοιο μέρος, ούτε υπήρχε ποτέ στην ιστορία της ανθρωπότητας, ούτε πιστεύω ότι θα υπάρξει. Όμως προφανώς ήταν παραμύθια, και μέσα από αυτή την ιστορία ήθελε να περάσει τα παραμύθια που είχε ακούσει και τους μύθους για τον Αμερικανικό Νότο. Και μέσα από την υπερβολή αυτή βλέπουμε ότι είναι υπερβολική σε όλες τις πτυχές της ζωής τους. Δηλαδή βλέπουμε ότι ο καθηγητής που είχε πάει εκεί πέρα τους είχε πει για τον πρόεδρο, για το κογκρέσο, άρα φτιάξανε και αυτοί εδώ πέρα πρόεδρο και κογκρέσο, αλλά δεν έχουν κάποιον ουσιαστικό λόγο ύπαρξης, δεν έχουν κάποια λειτουργία, δεν έχουν κάποιο θεσμικό πλαίσιο. Απλά τα έχουν για να τα έχουν, επειδή έτσι τα ακούσανε. Και επίσης αυτός είναι ο λόγος που για όταν συναντάνε για πρώτη φορά τους περίεργους αυτούς κατοίκους, βλέπουμε ότι τραγουδάνε δύο τραγούδια, το Dixieland και το Take Me Back to Old Virginia, τα οποία ήταν χαρακτηριστικά τραγούδια του Νότου, που αναφέρονται δηλαδή στην συγκεκριμένη εποχή που ήθελε να αποτυπώσει ο Μπάρκς εδώ πέρα, και μιλούσαν για ένα ονειρεμένο μέρος που όλοι ήταν χαρούμενοι και ευτυχισμένοι. Που εδώ πέρα όμως υπάρχει και ένα μικρό θεματάκι, γιατί αυτά τα τραγούδια έχουν κατηγορηθεί είτε ότι είναι ρατσιστικά, είτε ότι φτιάχτηκαν σαν παροδίες όμως ρατσιστικών πάλι τραγουδιών, γιατί μιλούσαν για την Αμερικανική σκλαβιά, το οποίο είναι ένα μεγάλο θέμα που δεν είμαι αρκετά γνώστης για να το αναπτύξω, όμως αναφέρω για να υπάρχει. Και φυσικά εμάς δεν μας ενδιαφέρει για ποιο λόγο φτιάχτηκαν αυτά τα τραγούδια, μας ενδιαφέρει ότι ήταν επίκαιρα την εποχή που ήθελε να αποτυπώσει ο Μπάρκς στο χαρτί. Δηλαδή, αν θέλουμε να καταλάβουμε ακριβώς τι κάνει ο Μπάρκς εδώ πέρα, δεν αρκεί να διαβάσουμε την ιστορία τώρα, στα ελληνικά. Πρέπει να υποθέσουμε ότι την διαβάζουμε ως Αμερικανοί το 1949 που δημιουργήθηκε. Δηλαδή, εδώ πέρα βλέπουμε τον Ντόναλντ να πηγαίνει σε μια απομονωμένη πόλη και να τραγουδάνε ένα τραγούδι το οποίο φτιάχτηκε το 1859, δηλαδή περίπου 90 χρόνια πριν. Για εμάς που το διαβάζουμε τώρα στα ελληνικά, τραγουδάνε απλά τραγουδάκια και δεν καταλαβαίνουμε τι. Αυτό που θέλει να δείξει είναι ότι είναι απομονωμένοι εδώ και πάρα πολύ καιρό. Ουσιαστικά γι' αυτό έβαλε αυτά τα τραγούδια. Και ένα τρίβια εδώ πέρα. Το Take Me Back to Old Virginia, πάρε με πίσω στη Virginia, που παρεμπιπτόντως οι στίχοι έχουν μεταφραστεί και ορθώς, γιατί αν είχαν αποδοθεί με κάποιον άλλον τρόπο ή είχαν βάλει κάποιον άλλο τραγούδι, θα χάνονταν ακόμα και αυτή η μικρή σύνδεση που υπάρχει για τους Έλληνες αναγνώστες. Άρα καλά κάνανε και τα αφήσανε, κατ' εμέ, μπράβο, καλή δουλειά, έβγε. Όμως το Carry Me Back to Old Virginia, το πάρε με πίσω στη Virginia, δημιουργήθηκε το. Μισό λεπτό να επιστρατεύσουμε τα σκονάκια μας. Το 1878. Όμως βλέπουμε ότι ο καθηγητής επισκέφτηκε τη μονοτονία το 1863 μέχρι το 1868. Άρα το τραγούδι γράφτηκε 10 χρόνια μετά, αφού του έφυγε ο καθηγητής από την πόλη αυτή. Άρα βρήκαμε ένα λαθάκι που είχε κάνει ο Καρλ Μπάρκς. Γιατί κανονικά ο καθηγητής δεν θα μπορούσε να ξέρει αυτό το τραγούδι εκείνη την περίοδο. Μετά το πρώτο σοκ και τη γνωριμία των χαρακτήρων με την τετράγωνη πόλη και τους τετράγωνους κατοίκους,
τα νηψάκια και ο Ντόναλντ πρέπει να συνεχίσουν την αποστολή τους που ήταν να βρουν τις τετράγωνες κότες. Που τελικά τις βρίσκουν τις τετράγωνες κότες, με αφορμή όμως το running joke που λέγαμε, το συνεχιζόμενο αστείο, το Karl Parks. Που λέγαμε ότι δεν ήταν μόνο ένα απλό αστείο και θα κατέληγε κάπου. Τελικά καταλήγει, και όχι μόνο καταλήγει, ήταν και το σημείο κλειδί που θα βρουν τις κότες και θα αποκτήσουν και προβλήματα, γιατί όπως μαθαίνουμε, τα στρογγυλά αντικείμενα απαγορεύονται και δείχνοντάς τες μπροστά σε όλο τον κόσμο της μονοτονίας, της τετράγωνης πόλης αυτής, βλέπουμε ότι σπάσανε τον έναν και μοναδικό νόμο, δηλαδή το ότι απαγορεύονται τα στρογγυλά αντικείμενα. Ο μόνος τρόπος να εξηλαιωθούν από αυτό είναι να κάνουν τετράγωνες φούσκες, το οποίο είναι προφανώς αδύνατον, όμως τελικά βρίσκουν έναν τρόπο, ένα τέχνασμα να το κάνουν και τελικά τους χαρίζεται η ελευθερία. Και στη συνέχεια περνάνε εκεί πέρα μερικές μέρες ακόμα στη μονοτονία, βρίσκουν μια πεξίδα, κάνουν μια συμφωνία με τους κατοίκους και τελικά καταφέρνουν να φύγουν από την κοιλάδα μαζί με τις κότες. Και επειδή φυσικά η ιστορία είναι φτιαγμένη από τον Karl Parks, δεν μπορούσε να τελειώσει με αυτόν τον τρόπο. Έπρεπε να τελειώσει ότι και οι δύο κότες που φέρανε ήταν τελικά κόκορες, άρα δεν μπορούν να κάνουν τετράγωνα αυγά. Άρα όλο το ταξίδι πήγε χαμένο. Αυτή ήταν η ιστορία, όμως όσο και να την αναλύσουμε, αν δεν τη διαβάσει κάποιος δεν μπορεί να την εκτιμήσει όπως πρέπει. Απλώς εμείς αυτό που κάνουμε τώρα εδώ πέρα είναι να δώσουμε μερικές λεπτομέρειες ώστε όποιος την διαβάσει να την εκτιμήσει ακόμα περισσότερο. Το πώς και το πόσο σημαντική ήταν αυτή η ιστορία πολλαπλασιάζεται αν σκεφτούμε ότι ήταν η πρώτη μεγάλη περιπέτεια τέτοιου βεληνικούς εκείνη την περίοδο από τον Karl Barks. Για παράδειγμα βλέπουμε ότι μερικά χρόνια νωρίτερα, το 1947-48, είχε φτιάξει κάποιες ιστορίες που οι ήρωες μας επισκέπτονταν πραγματικά μέρη, όπως την Αυστραλία ή την Αφρική. Είχε φτιάξει επίσης ιστορίες που ταξιδεύανε πάλι σε φανταστικά μέρη, όπως το Μυστήριο του Βάλτου ή η Χώρα των Ηφαιστείων, τα οποία ήταν φανταστικά μέρη, μη υπαρκτά που τους είχε δώσει ζωή ο Karl Barks. Όμως ήταν η πρώτη φορά που βλέπουμε μια ουτοπία, μια ξεχασμένη πόλη με τεράστια δομή και πολύ μεγάλη σημαντικότητα. Επίσης δεν γίνεται να μην αναφέρουμε το σχέδιο, το οποίο ήταν από τα καλύτερα σχέδια που έχει φτιάξει ο Karl Barks γενικώς. Αυτή η ιστορία, από όποια πλευρά και να την πάρουμε, είναι αριστουργηματική. Το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι το πανοραμικό καρέ που βλέπουμε όλη την πόλη, τη μονοτονία, από πάνω. Που ήταν πολύ δύσκολο να φτιαχτεί. Ο Barks έλεγε ότι του πήρε πολλές ώρες και εκείνη την περίοδο ερχόταν ένας γείτονας, ο οποίος ήθελε να του πιάσει την κουβέντα. Και αυτό ήταν ένα μεγάλο πρόβλημα, λέει, αναφέρει ο Karl Barks, επειδή κάθε φορά που είχε δουλειά και ήθελε να φτιάξει κάτι πολύ σημαντικό, ερχόταν πάντα κάποιος και το έπιανε την κουβέντα. Και μίλαγε. Ο Karl Barks δεν το απαντούσε, όμως αυτός ερχόταν και συνέχεια και του μίλαγε. Και αυτό δεν είναι, έγινε μόνο εδώ πέρα, μόνο σε αυτό εδώ πέρα το καρέ, γινόταν συνέχεια και ήταν και το μόνιμο πρόβλημα του Karl Barks. Ένα από τα προβλήματα δηλαδή που είχε. Το συγκεκριμένο καρέ είναι ένα από τα πιο χαρακτηριστικά που έχει κάνει, το γνωρίζει πολλοί κόσμος ακόμα και όσοι δεν διαβάζουν τις ιστορίες του. Όμως έκανε ένα μικρό λάθος όπως αναφέρει αυτός. Δεν είναι απαραίτητα λάθος. Αναφέρει ότι αντί για σημεία μέτρησης το έφτιαξε με σημεία φυγής. Αυτό έδωσε μια πολύ πιο περίεργη προοπτική στο κάτω μέρος της εικόνας. Δηλαδή βλέπουμε εδώ πέρα ότι κανονικά θα πρέπει να είναι κυβικά τετράγωνα, ίσα τα κτίσματα όλα μεταξύ τους. Όμως βλέπουμε ότι όσο πάει πιο κάτω, τα κτίσματα και τα πλακάκια γίνονται διαμαντένια, ρόμβοι ουσιαστικά. Αυτό έγινε λόγω του σημείου φυγής που είναι περίπου εδώ. Αυτό διορθώνεται αν βάλουμε τη σελίδα επίπεδη κάτω και διαβάσουμε το καρέ με 15 μοίρες περίπου κλίση. Έτσι διορθώνονται λίγο πολύ τα περισσότερα από αυτά που αναφέρει ο Barks. Δεν γίνονται όλα ίσα, όμως διορθώνονται σε πολύ μεγάλο βαθμό. Αυτός είναι και ο λόγος που όταν ο Ντόν Ρος έφτιαξε μία συνέχεια αυτής της ιστορίας, την οποία ίσως να μιλήσουμε κάποια άλλη φορά, έφτιαξε το ίδιο καρέ, όμως έφτιαξε το καρέ με τα ίδια προβλήματα. Δηλαδή τράβηξε τα ίδια σημεία φυγής και την έκανε με την ίδια προοπτική. Την οποία η εικόνα όμως την είδανε οι εκδότες του και ο συντάκτης και του είπαν ότι πρέπει να τη διορθώσεις, πρέπει να την φτιάξεις. Ότι ήταν λάθος όπως το έκανε ο Karl Barks και πρέπει να την κάνεις διαφορετικά. Αυτός είναι και ο λόγος που η εικόνα που βλέπουμε από τον Ντόν Ρόσα είναι διαφορετική και πιο διορθωμένη εντός εισαγωγικών, θα λέγαμε, από τον Karl Barks. Ο οποίος όμως Ντόν Ρόσα αναφέρει και κάτι άλλο, το οποίο θα μπορούσε να είναι ένα δεύτερο λάθος σε αυτή την ιστορία από την πλευρά του Karl Barks. Ότι υπάρχουν κυκλικά αντικείμενα στην ιστορία. Υπάρχουν τα κουβιά της μπλούζας του Ντόναλντ, υπάρχουν τα καπέλα των ανιψιών και υπάρχει και η πηξίδα ακόμα που έχουν εκεί πέρα οι ίδιοι. Αυτό εικάζει ότι είναι πρόβλημα της μετάφρασης, ότι ο Karl Barks δεν απαγόρευε τα κυκλικά αντικείμενα, απαγόρευε τα σφαιρικά αντικείμενα. Και ότι οι τετράγωνοι πολίτες δεν ήταν τετράγωνοι, δεν ήταν τετράγωνοι πολιτεία, ήταν κυβικοί πολίτες. Όμως πιστεύει ότι αν γράφανε τότε εκείνη την περίοδο του 49 spherical και cubical αντί για round και square, θα ήταν πολύ πιο δύσκολο, άρα το κάνανε έτσι. Είναι κάτι που έχει μια βάση.
Η μονοτονία, να αναφέρουμε για όσους δεν έχουν καταλάβει, η μονοτονία είναι η πόλη, είναι το όνομα της πόλης. Αυτό είναι ένα λογοπαίγνιο επειδή στα αγγλικά αναφέρθηκε ως plain awful. Ήταν άλλο ένα λογοπαίγνιο, ακόμα ένα από τα πολλά λογοπαίγνια τα οποία δεν μπορούσαν δυστυχώς να μεταφράσουν στα ελληνικά. Επειδή plain awful είναι plain, σημαίνει κοιλάδα, αλλά σημαίνει και απλά, δηλαδή πολύ υπερβολικά. Plain awful, πολύ άσχημα, χάλια, χάλια τελείως. Αλλά είναι και plain κοιλάδα και το ονόμασε plain awful. Κοιλάδα άσχημη, εντάξει, μονοτονία. Μονοτονία είναι ένα καλό μέρος δεδομένης της μονοτονίας στην οποία ζουν οι ίδιοι. Όσον αφορά την Αμερικάνικη εκδοση τώρα, πρέπει να αναφέρουμε ότι η Western, η εκδότη δηλαδή εκείνη τη περίοδου, η Western Publishing, ήθελε να κάνει κάποιες αλλαγές. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, έκανε κάποιες συνειδητές αλλαγές στην ομιλία των χαρακτήρων. Δηλαδή, άλλαξε το D σε TH, κάπως έτσι θα το λέγαμε. Αυτό ήταν στην προφορά των ντόπιων. Επειδή θέλανε, δεν ξέρω, να υπάρχει κάποιος λόγος, μπορεί να. Δεν ξέρω, δεν είμαι στο μυαλό τους, δεν ξέρω τι σκοπεύανε. Μπορεί να πιστεύανε ότι είναι πιο πιστό ή ότι θα έχει λιγότερες αντιδράσεις, δεν ξέρω. Πάντως το κάνανε και αυτό μας ενδιαφέρει επειδή σε κάποια σημεία αναγκάστηκαν να αλλάξουν τα μπαλονάκια και να τα μεγαλώσουν λίγο, επειδή τα δύο γράμματα πιάνουν περισσότερο χώρο από ένα. Άρα σε μερικές περιπτώσεις με ασφυκτικά γεμάτα μπαλονάκια έπρεπε να τα ξανασχεδιάσουν. Όσον αφορά την έμπνευση αυτής της ιστορίας, ορισμένοι λένε ότι είναι από αυτήν την ταινία της Disney, το Σαλούδος Αμίγκος, το οποίο ισχύει εν μέρη όμως. Δηλαδή την είδε μόνο μία φορά στον κινηματογράφο, όπως αναφέρει. Δεν δούλεψε στην ιστορία, επειδή δούλευε παλιότερα στο τομέα animation της Disney, δεν είχε δουλέψει σε αυτήν. Όμως είχε πάρει κάποιες ιδέες για κάποια σκηνικά και κάποιες στολές χαρακτήρων. Δηλαδή τον βοήθησε. Αυτός είναι και ο λόγος που στην αρχή, όταν ο Ντόναλτ συναντάει τον πρώτο Περουβιανό, η πρώτη φράση που του λέει είναι «Saludos amigo». Δηλαδή είναι χαρακτηριστικό αυτής της ταινίας. Η πιο μεγάλη πηγαίνωση, όπως συμβαίνει σε τις περισσότερες ιστορίες του Karl Barks, ήταν το National Geographic, το περιοδικό με το οποίο ταξίδευε μέσα από τις σελίδες του, έβλεπε πολλά ωραία πράγματα, πολλές λεπτομέρειες, πολλά σκηνικά και αποφάσισε να τα βάλει όλα από εκεί πέρα. Βέβαια, το Σαλούδος Αμίγκος ήταν και μια ιδέα που είχε, επειδή σκέφτηκε ότι αυτή εδώ η λογική θα μπορούσε να τον βοηθήσει στην Disney. Δηλαδή ότι η Disney εκείνη την περίοδο είχε προσανατολισμό λόγω του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου στην Νότια Αμερική, επειδή δεν μπορούσε να πουλήσει τις ταινίες της στην Ευρώπη. Επειδή είχαν πόλεμο με τη Γερμανία την αντίπαλη, με την υπόλοιπη Ευρώπη είχαν πόλεμο, δεν μπορούσαν να κάνουν εισαγωγή ταινιών, άρα αποφάσισαν να ανοίξουν μια νέα αγορά η οποία την Νότια Αμερική. Άρα ο Μπάρξ σκέφτηκε ότι αν φτιάξει μια ιστορία με σκηνικά τέτοια, θα είναι πολύ πιο εύκολο να την δεχθεί η Disney και γενικά ότι η Western δεν θα έχει καθόλου πρόβλημα να τη δεχθεί και θα της άρεσε αυτή η ιδέα. Και στην ερώτηση τώρα, πώς του ήρθε αυτή η ιδέα για τα τετράγωνα αυγά, υπάρχουν δύο πιθανές απαντήσεις. Πάνω από 20 χρόνια πριν δημιουργηθεί αυτή η ιστορία, είχε γραφτεί το βιβλίο «Το τετράγωνο αυγό και άλλα σχέδια» του Hector Hugh Munro, αν το διαβάζω σωστά, ο οποίος ονομάζεται και Σάκη, το ψευδόνυμο του. Και την περίοδο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, το 1944, είχε φτιαχτεί ένα animation το οποίο δεν προβλήθηκε τελικά, δεν πήρε την άδεια να κυκλοφορήσει, ούτε να φτιαχτεί μέχρι το τέλος, το οποίο ονομαζόταν ο Τετράγωνος Κόσμος, The Square World. Παρ' όλα αυτά, είδαμε κάποιες σκηνές από τα storyboard μέσα από μια συλλογή παραμυθιών που κυκλοφόρησε εκείνη την περίοδο, όπως και από τις σελίδες της Karl Barks Library, της βιβλιοθήκης Karl Barks από εδώ πέρα, τα οποία είχαν και αυτά πολεμικό περιεχόμενο, δηλαδή είχαν φτιαχτεί από τον Joe Grant και τον Dick Humer. Ο ένας έφτιαχνε σενάρια, ο άλλος κυρίως σχέδια, της χρυσής περίοδου του animation. Η χρυσή περίοδος του animation, όπως αναφέρουμε, είναι από το 28, που δημιουργήθηκε δηλαδή ο Μίκη, μέχρι περίπου το 50-60, κάπου εκεί πέρα. Οι συγκεκριμένοι δουλεύανε σε πολεμικά και προπαγανδιστικά καρτούν του πολέμου, του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Έχουν δουλέψει και σε άλλα, όπως το Dabo και τη Φαντασία, όμως η γνωστή τους δουλειά είναι για αυτά τα καρτούν. Στο συγκεκριμένο βλέπουμε ότι ήταν ένας τετράγωνος δικτάτορας που ήθελε όλοι οι πάντες να γίνουν τετράγωνοι σαν αυτόν. Δηλαδή ότι αυτό είχε το σωστό σχήμα και έπρεπε να γίνουν όλοι σαν αυτόν. Και έκανε τα ζώα τετράγωνα, έκανε τους κατοίκους τετράγωνους, έκανε τα πάντα τετράγωνα, τα κτίρια τετράγωνα. Όποιος δεν γινόταν τετράγωνος πήγαινε να γίνει με το ζώο τετράγωνος κι αυτός. Και στο τέλος αποφάσισε ότι το μόνο που θα έπρεπε να γίνει και αυτό το τετράγωνο που μένει επειδή δεν έχει γίνει είναι τα νεογέννητα. Όμως τα νεογέννητα προφανώς δεν μπορούσαν να γίνουν τετράγωνα, γεννιόντουσαν σε πολλά διαφορετικά σχέδια, χρώματα και σχήματα. Και τελικά ο δικτάτορας αυτός κακός δεν το άντεξε και πήγε και πνίγηκε σε μια τετράγωνη λίμνη. Αυτό ήταν εν ολίγης. Δηλαδή βλέπουμε ότι ήταν πιο πολύ στο πνεύμα όπως άλλα καρτούν που είχαν φτιάξει, που είχαν πάρει μέρος, όπως το πρόσωπο του Φίρερ ή την εκπαίδευση για θάνατο, που ήταν αντίστοιχα εκείνη της περίοδου. Όμως όταν πήγαν να το προτείνουν στον Roy Disney, επειδή εκείνη την περίοδο έλειπε ο Walt, τους είπε ότι κοιτάξτε ότι καλά αυτά, πολύ ωραίο, όμως πλέον ο πόλεμος φτάνει σε ένα τέρμα και θα πρέπει σιγά σιγά να συνεργαστούμε ξανά με τη Γερμανία, όποιος κι αν
είναι στην κεφαλή και είπανε εντάξει, λογικό, πρέπει να το αφήσουμε γιατί τους έχουμε βαρέσει πολύ ήδη μέσα από αυτά τα καρτούν. Ας μην το κάνουμε άλλο για να έχουμε καλές σχέσεις από εδώ και πέρα. Ο Μπάρξ θα μπορούσε να έχει πάρει έμπνευση και από τα δύο αυτά παραδείγματα, όμως τελικά δεν ήταν κανένα από αυτά τα δύο, γιατί αναφέρει ο ίδιος ότι δεν έχει ακούσει αυτές τις δύο ιστορίες, παρόλο που ήταν πιο πριν από αυτόν. Δεν ήξερε κάτι για αυτές. Απλά η ιδέα των τετράγωνων αυγών ήταν κάτι που ήταν πιο παλιά και από αυτόν ακόμα. Δηλαδή, άκουγε πάντα ιστορίες για τετράγωνα αυγά. Ήταν κάτι που ήταν στην καθημερινότητά του, το άκουγε σαν μύθους, σαν παραμύθια και αποφάσισε να το φτιάξει και ο ίδιος στο δικό του παραμύθι. Ωραία όλα αυτά, μάθαμε για την ιστορία του Μπάρξ, όμως πώς εξηγούν αυτά τα τετράγωνα αυγά που υπάρχουν στην πραγματικότητα. Όταν είχε κυκλοφορήσει το Δέφος 100, είχαν δώσει δώρο αυτήν εδώ πέρα την πλαστική φόρμα για τετράγωνα αυγά. Θυμάμαι ότι το είχα δοκιμάσει μια φορά παλιά και το δοκίμασα πάλι με αφορμή αυτό το σημερινό βίντεο. Δηλαδή, έκανα πάλι ακριβώς το ίδιο. Πήγα, βρήκα τα αυγά, τα έβαλα, τα έβρασα. Αφού τα έβρασα, τα ξεφλούδισα. Πήγα, τα έβαλα σε αυτήν εδώ πέρα τη φόρμα, τα έβαλα στο ψυγείο αφότου τα έδεσα πρώτα με μερικά λαστιχάκια επειδή δεν ήξερα κατά πόσο θα ανοίξει η φόρμα. Τα άφησα για λίγες ώρες, τα έβγαλα. Και τελικά ήταν όπως ακριβώς τα βλέπουμε εδώ πέρα στην κάμερα. Και θα τα κόψουμε τώρα εδώ πέρα επιτόπου μπροστά σε όλους για να δούμε αν είναι τετράγωνος και ο κρόκος όπως θα έπρεπε να είναι. Αυτή ήταν η ιστορία των τετράγωνων αυγών και από ό,τι φαίνεται τελικά υπάρχουν, δεν είναι μόνο στη φαντασία του Κάρλ Μπάρξ. Όπως θέλει να διαβάσει είναι διαθέσιμες στο πρώτο τεύχος του κόμιξ του Τριζόπουλου, στο τεύχος 181 του Τριζόπουλου που είχε βγει σαν χρυσό τεύχος επαιτειακό, και στην μεγάλη βιβλιοθήκη Disney που είχε βγάλει η καθημερινή με τα άπαντα του Karl Barks του 1949. Χαμένη στις Άνδης είναι αυτό εδώ πέρα το, με το MOV εξώφυλλο. Αυτά για σήμερα. Αν ποτέ βρείτε αυτήν εδώ πέρα τη θήκη, αξίζει να την πάρετε. Κάποτε τη που λέγε ο Τριζόπουλος και με τη 12 παρεμπιπτόντως, μια δουζίνα αυγά, τετράγωνα, αν θέλετε, αν δεν σας φτάνει ένα και θέλετε πολλά. Αυτά για τώρα. Και στο επόμενο βίντεο θα συνεχίσουμε κανονικά με τον Μίκη Μυστήριο δεύτερο και τρίτο επεισόδιο, που θα αναφέρουμε για τον πρώτο και τον δεύτερο κύκλο του Μίκη Μυστήριο.